Το μοσχοφύλλωρο είναι μια ερυθροπή ποικιλία. Καλλιεργείται κυρίως στην περιοχή της Μαντινίας, μια περιοχή που βρίσκεται στο κέντρο της Πελοποννήσου και το υψόμετρό της φτάνει μέχρι και τα 700 μέτρα. Η περιοχή αυτή φημίζεται για τις χαμηλές της θερμοκρασίες και για τον πολύ όψιμο τρίγο. Ο τρίγος στη Μαντινία φτάνει μέχρι και μέσα Οκτωβρίου. Είναι ίσως ο τελευταίος τρίγος στην Ελλάδα. Τα κρασιά που παράγει το μοσχοφύλλωρο φημίζονται για την υψηλή τους οξύτητα και για το ελαφρύ του σώμα. Συνήθως έχουν και χαμηλό αλκοόλ, όχι πάντα, ανάλογα με τον καιρό. Όντας ερυθροπή ποικιλία, λοιπόν, μπορεί να παράξει είτε λευκά είτε ροζέ κρασιά. Σε αυτή την περίπτωση, τον ροζέ έχουμε ένα 100% μοσχοφύλλωρο, την Ιέρια, ένα πολύ γυναικείο κρασί, όπου βγαίνει σε αυτό το μοναδικό χρώμα, το πολύ κομψό ροζ χρώμα. Η Ιέρια είναι ένα κρασί που έρχεται από ένα μοναδικό αμπελοτεμάχιο, από την περιοχή του Σπασόλακα και έναν τρίγο που γίνεται αρκετά αργά, έτσι ώστε να πάρουμε το πιο ώριμο φρούτο της περιοχής. Στη μύτη κυριαρχεί το τριαντάφυλλο, το άρωμα το τυπικό του μοσχοφύλλωρου, κόκκινα φρούτα, όπως η φράουλα, και κάποιες νότες χαμομηλιού. Στο στόμα τώρα, έχουμε ένα πολύ δροσιστικό κρασί, με πολύ υψηλή οξύτητα και φουλ αρώματα τριαντάφυλλου. Ροδοπέταλα, λουκούμι τριαντάφυλλο. Είναι ένα κρασί το οποίο, αν και τα τυπικά του αρώματα είναι ανθώδη, μπορεί πολύ εύκολα, πάρα πολύ εύκολα να συνδυάσει μεσογειακή κουζίνα. Όλα τα παραδοσιακά πιάτα της ελληνικής κουζίνας, γεμιστά, φασολάκια, αλλά ακόμα και άλλες ιδιαίτερες κουζίνες, όπως είναι η Τάι κουζίνα. Δοκιμάστε το. Δοκιμάστε το, ρισκάρετε να το πιείτε με πολύ ιδιαίτερα φαγητά, τα οποία έχουν μια λιπαρότητα που αυτή η οξύτητα θα έρθει και θα σας τη σβήσει. Θα σας μιλήσω για την Ιέρια και από πού πήρε το όνομά της. Η Ιέρια έχει πάρει το όνομά της από την Ιέρια Διοτήμα, από τη Μαντινία, η οποία είναι η μοναδική γυναίκα που αναφέρεται στο συμπόσιο του Πλάτωνα ως η γυναίκα που μοίησε το Σωκράτη στα μυστικά του έρωτα. Τι λέει ο μύθος της Ιέριας Διοτήμας, λοιπόν? Λέει ότι στα γενέθλια της θεάς Αφροδίτης, οι θεοί μαζεύτηκαν στο παλάτι του Δία για να κάνουν ένα μεγάλο πάρτι και να το γιορτάσουν. Τότε, εκεί, έξω από το παλάτι, η θεά Παινία, η θεά της φτώχειας, καραδοκούσε με σκοπό να οικετεύσει και να πάρει όσα περισσότερα μπορούσε από τους υπόλοιπους θεούς. Κάποια στιγμή, ο θεός Πόρος, ο θεός του πλούτου, βγήκε τελείως μεθυσμένος από τον νέκταρ και ξάπλωσε στον κήπο του Δία, για να ξεκουραστεί και να συνέλθει λίγο. Τότε, η θεά της Παινίας σκέφτηκε να συλλάβει μαζί του ένα παιδί, έτσι ώστε να μην αγχώνεται για το πώς θα το μεγαλώσει. Και έτσι και έγινε. Στα γενέθλια της Αφροδίτης, της θεάς της ομορφιάς, ο θεός Πλούτος, μαζί με τη θεά Φτώχεια, συνέλαβαν τον έρωτα. Και επειδή έγινε εκείνη τη συγκεκριμένη νύχτα, στα γενέθλια της Αφροδίτης, ο θεός έρωτας ακολουθεί πάντα το ωραίο, το αγαπητό, το τέλειο. Και από τη φύση της μητέρας του, όταν λείπει ο έρωτάς του, το αντικείμενο του πόθου του, νιώθει φτωχός και δεν νοιάζει τίποτα. Από την άλλη, όταν έχει το αντικείμενο του πόθου του κοντά του, νιώθει πολύ πλούσιος και ότι δεν του λείπει τίποτα. Κάτι από τη φύση του πατέρα του. Κάπως έτσι δεν νιώθουμε κι εμείς όταν ερωτευόμαστε? Δεν πετάμε στα σύννεφα? Δεν είμαστε μεταξύ του Θεού και του αθάνατου και του θνητού? Κάπως έτσι είναι και η εξήγηση της Ιέρειας από τη Μαντινία, που είναι από 100% μοσχοφύλλωρο και που θέλει να σας κάνει να την ερωτευτείτε.